Εσύ ήξερες ότι υπάρχουν πολλοί τρόποι να περάσει τιμή στις παραμέτρους μιας συνάρτησης στην Python? Ναι, καλά άκουσες. Βάζω στοίχημα ότι αν σου έλεγα να καλέσεις τη συνάρτηση divide με ορίσματα το 24 και το 6, θα σκεφτόσουν μόνο έναν τρόπο, ο οποίος είναι ο εξής. Ωστόσο, τη συνάρτηση divide μπορείς να την καλέσεις έτσι ή ακόμα και έτσι. Και όλες οι κλήσεις θα έχουν το ίδιο αποτέλεσμα. Μα καλά, θα μου πεις, πώς γίνεται αυτό? Αυτό οφείλεται στο ότι οι παράμετροι μιας συνάρτησης στην Python by default είναι positional or keyword παράμετροι. Με απλά λόγια, αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να δώσουμε τιμή σε μια παράμετρο είτε αγνοώντας το όνομά της, είτε αναφέροντας το όνομά της, ενώ αν έχουμε πολλές τέτοιες παραμέτρους, μπορούμε να συνδυάσουμε τους τρόπους. Σαν πολύ δεν βιαστήκαμε, πάμε ένα βήμα πίσω. Τι είναι οι positional παράμετροι? Είναι οι παράμετροι οι οποίες δεν μπορούν να περάσουν την τιμή τους με όνομα, παρά μόνο με τη θέση τους και ονομάζονται ορθότερα ως positional only παράμετροι, λόγω του περιορισμού αυτού. Για να μετατρέψουμε μία ή περισσότερες παραμέτρους από positional or keyword σε positional only, τις μεταφέρουμε όλες στην αρχή των παραμέτρων και προσθέτουμε στο τέλος μία πλάγια κάθετο. Έτσι πλέον, μόνο ο πρώτος τρόπος κλήσης της συνάρτησης divide είναι σωστός, καθώς οι υπόλοιποι αντιμετωπίζουν μία ή περισσότερες παραμέτρους ως keyword, τις οποίες θα εξετάσουμε συνέχεια. Εδώ να πούμε ότι στις positional only παραμέτρους έχει σημασία η διάταξη, καθώς η πρώτη τιμή περνά στην πρώτη παράμετρο, η δεύτερη τιμή στην δεύτερη παράμετρο και ούτω καθεξής. Έτσι η διαίρεση των 6 με το 24 έχει ως αποτέλεσμα το 0,25 αντί για το 4. Πάμε τώρα στις keyword only παραμέτρους, οι οποίες επιβάλλουν τον προγραμματιστή να αναφέρει το όνομά τους όταν καλεί συναρτήσεις. Ως keyword only συμπεριφέρονται όλες οι παράμετροι οι οποίες βρίσκονται μετά από τον χαρακτήρα αστεράκι στον ορισμό μιας συνάρτησης. Αν για παράδειγμα μετατρέψουμε τις παραμέτρους dividend και divisor σε keyword only, τότε οι δύο πρώτοι τρόποι οδηγούν σε σφάλμα, διότι τουλάχιστον μια παράμετρος αντιμετωπίζεται ως positional, καθώς περνάμε την τιμή της χωρίς να αναφέρουμε το όνομά της. Τώρα που είδαμε τι είναι η positional only και η keyword only παράμετροι, πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά καθεμιάς κατηγορίας για να καταλάβουμε το πότε θα τις χρησιμοποιούμε. Γενικά, θέτουμε μία παράμετρο ως positional only όταν το όνομα της παραμέτρους δεν μας είναι χρήσιμο, δηλαδή δεν μας λέει κάτι στα πλαίσια της συνάρτησης. Αυτό μπορεί να συμβαίνει όταν η τιμή της παραμέτρους μιλάει από μόνη της. Για παράδειγμα, στη συνάρτηση send message αποτελεί πλεονασμό να περάσουμε τιμή στη μεταβλητή email αναφέροντας το όνομά της, επειδή το τμήμα papakigmail.com της τιμής είναι από μόνο το αρκετό για να καταλάβουμε ότι πρόκειται για το email του παραλήπτη. Έτσι θα ήταν καλό να μετατρέψουμε τη μεταβλητή email από positional or keyword σε positional only παράμετρο, βάζοντας μια πλάγια κάθετο μετά την παράμετρο στον ορισμό της συνάρτησης. Από την άλλη μεριά θέτουμε μια παράμετρο ως keyword only όταν η τιμή που μπορεί να δεχτεί δεν μας λέει κάτι από μόνη της στα πλαίσια της συνάρτησης. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι έβλεπες κάπου στον κώδικα ενός μεγάλου project αυτήν εδώ την κλήση. Το πιο πιθανό είναι να μην καταλάβαινες αμέσως τι αφορά αυτή η τιμή false. Οπότε θα έπρεπε να ψάξεις την τεκμηρίωση της συνάρτησης, δηλαδή να βρεις το αρχείο στο οποίο έχει οριστεί και να τη διαβάσεις, ώστε να μάθεις τελικά ότι αφορά το αν θα κωδικοποιηθεί το μήνυμα ή όχι. Δεν θα ήταν πιο ωραίο αν αυτός που έφτιαξε τη συνάρτηση υποχρέωνε όσοι τους χρησιμοποιούν να αναφέρουν υποχρεωτικά το όνομα της παραμέτρου encrypt? Όπως και να το δεις, δεν είναι τόσο ξεκάθαρη μια boolean τιμή σε μια συνάρτηση send message. Λοιπόν, την υποχρέωση αυτή την αναλαμβάνει η keyword only παράμετρος. Βάζουμε έναν αστερίσκο πριν την παράμετρο encrypt και έτσι είμαστε σίγουροι ότι όταν διαβάσουν τον κώδικό μας άλλοι προγραμματιστές και δουν αυτή την κλήση, τότε δεν θα σπάσουν το κεφάλι τους για να καταλάβουν τι ρόλο βαράει η τιμή true, αλλά θα καταλάβουν από το όνομα
και μόνο αν θελήσουν να μάθουν περισσότερα για την υλοποίηση θα μπουν στη διαδικασία να βρουν το αρχείο και να διαβάσουν τον κώδικα. Αυτό λοιπόν είναι και το πλεονέκτημα των keyword only παραμέτρων. Ενισχύεται η σαφήνεια του κώδικα και γλιτώνουμε χρόνο που θα σπαταλούσαμε ανατρέχοντας στο documentation του κώδικα. Ένα ακόμα πλεονέκτημα των keyword παραμέτρων που ίσως δεν έγινε αντιληπτό από το πρώτο παράδειγμα είναι ότι μπορούμε να αλλάξουμε τη διάταξη των ορισμάτων στην κλίση μιας συνάρτησης όπως θέλουμε, χωρίς να αλλάξει ο τρόπος ανάθεσης τιμών. Δηλαδή στο παράδειγμα αυτό, πρώτα δώσαμε τιμή στην δεύτερη παράμετρο divisor και μετά δώσαμε τιμή στην πρώτη παράμετρο dividend. Κλείνοντας, ας σημειώσουμε ότι μπορούμε να διατηρήσουμε κάποιες μεταβλητές ως positional or keyword, τις οποίες δεν θεωρούμε πολύ ασαφείς στην ερμηνεία τους, και να αφήσουμε στην κρίση των προγραμματιστών να επιλέξουν το πώς θα περάσουν την τιμή τους. Αυτό προσφέρει ευελιξία. Σας ευχαριστώ όλους για την παρακολούθηση. Είμαι ο Δημοσθένης και αυτό ήταν ένα βίντεο για τους τύπους παραμέτρων positional only και keyword only. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε 2 ακόμα τρόπους με τους οποίους περνάμε τιμές στις συναρτήσεις, τα args και τα quarks. Μέχρι τότε σας χαιρετώ.